συνδυόμενους νατοικούς βομβαρδισμούς. Εδώ στην Αθήνα, σοκ έχει προκαλέσει η πτώση νεαρού άνδρα στο πολύγωνο, ο οποίος προσπάθησε να θέσει τέρμα στη ζωή του, πέφτοντας από την ταράτσα του σπιτιού του. Ο νεαρός, που δεν έχουν γίνει ακόμη γνωστά ούτε τα στοιχεία του, ούτε και τα ακριβή αίτια αυτής της προσπάθειάς του να αυτοκτονήσει, απειλούσε από τις 9 το βράδυ να πέσει στο κενό. Τελικώς το έπραξε στις 12.30. Για καλή του τύχη, έπεσε πάνω σε τέντα και γλίτωσε με ελαφρά τραύματα. Και στο θέμα των ευρωεκλογών, κορυφώνεται αυτή η προεκλογική μάχη με τις καθημερινές ομιλίες των πολιτικών αρχηγών. Εδώ είδα τον κύριο Σιμίτη από τη συγκέντρωση χθες το βράδυ στην Λάρισα, που μίλησε. Μεγάλη ογκώδη συγκέντρωση. Στη συνέχεια, ο κύριος Κώστας Καραμαλής σήμερα θα μιλήσει σε εκδήλωση για την Ευρώπη στο Ζάπιο Μέγαρο. Ο Δημήτρης Τσοβόλας σε συγκέντρωση οπαδών του Δίκη στην Κόρινθο. Και ο Αντώνης Σαμαράς στην Καρδίτσα και τη Λάρισα. Να δούμε μερικά από τα βασικά θέματα της ειδησιογραφίας. Παρολίγων τραγωδία λοιπόν τη νύχτα στο Πολύγωνο, όταν νεαρός άνδρας προσπάθησε να βάλει τέρμα στη ζωή του, πηδώντας από την ταράτσα του σπιτιού του στο κενό. Ο νεαρός άνδρας, που από νωρίς απειλούσε ότι θα αυτοκτονήσει, έκανε τελικώς πράξη την απειλή του. Η ώρα είναι 12 παρά 10. Είναι η στιγμή που η απειλή του άγνωστου άνδρα να πέσει στο κενό γίνεται πραγματικότητα. Ήταν 9.30 το βράδυ όταν ο άγνωστος άνδρας εμφανίστηκε κυριολεκτικά από το πουθενά στην οδό Αμφικλείας στο Πολύγωνο. Οι κάτοικοι της περιοχής δεν τον είχαν ξαναδεί στη γειτονιά και η περίεργη συμπεριφορά του τους κίνησε τις υποψίες. Άρχισαν λοιπόν να παρακολουθούν τις κινήσεις του. Ο άγνωστος διέσχισε την οδό Αμφικλείας και σταμάτησε στον αριθμό 58. Μπροστά του ορθωνόταν μια πολυκατοικία. Ο άνδρας τότε άρχισε να σκαρφαλώνει στον τοίχο που βλέπει στον ακάλυπτο και μπροστά στα έκπληκτα μάτια όλων άρχισε να φωνάζει ότι θα πέσει στο κενό. Έσπασε εκεί πέρα τις λάστρες της κυρίας, μπήκε μέσα. Τι να ξέρω. Από τι ώρα? 9.30. Ήταν γνωστός εδώ στη γειτονιά? Όχι, όχι. Είπανε, λέει, ότι είναι από την Κηφισιά. Δεν ξέρω τώρα. Ένδρομοι γείτονες κάλεσαν την αστυνομία. Λίγα λεπτά αργότερα, τα πρώτα περιπολικά της άμεσης δράσης μαζί με τους άνδρες πυροσβεστικής που έφτασαν στο σημείο προσπαθούσαν να μεταπίσουν τον νεαρό άνδρα. Οι ώρες όμως περνούσαν χωρίς αποτέλεσμα. Ξαφνικά στις 12 παρά 10, μπροστά στα έκπληκτα μάτια όλων, ο άγνωστος άνδρας έκανε πράξη την απειλή του. Έπεσε στο κενό από ύψος 6 περίπου μέτρων, στάθηκε όμως τυχερός. Μια τέντα βρέθηκε ανάμεσα σε αυτόν και το έδαφος, ανακόπτοντας την τρελή πτώση του. Το αποτέλεσμα ήταν να τραυματιστεί ελαφρά στα χέρια και στην πλάτη. Κάτσε από ούδη. Έλα τα βρε, θα χτυπήσεις το κεφάλι. Κάτσε τα βρε κάτω. Κάτσε κάτω! Πρώτα το πάρεις και μετά βρε. Κάτσε κάτω! Η έκπληξη όμως για τους άνδρες της αστυνομίας συνεχίστηκε. Μόλις προσπάθησαν να το μεταφέρουν στο ασθενοφόρο και από εκεί στο Γενικό Κρατικό Αθηνών για τις πρώτες βοήθειες, ο άγνωστος άρχισε να τους χτυπά και να τους βρίζει, κατηγορώντας τους ότι τον έριξαν παρά τη θέλησή του. Με ποτίσατε, ρε γαμπέλη! Ήρε, με ποτίσατε, ρε! Για πολλές ώρες οι άνδρες της αστυνομίας προσπαθούσαν να εκμεύσουν από τον νεαρό άνδρα κάποια βασικά στοιχεία της ταυτότητάς του, όπως το ονοματεπώνυμό του. Μάταια όμως, καθώς ο ίδιος αρνιόταν πεισματικά να μιλήσει σε οποιονδήποτε. Έλα. Πάμε μαζί, σπρώχτε. Και γιατί έγιναν όλα αυτά? Την απάντηση έδωσε ο ίδιος ο νεαρός, λέγοντας σε κάποια στιγμή ότι πήρε αυτή την απόφαση επειδή τον πίκρανε ένας φίλος του. Πάντως, τώρα όλα θα εξαρτηθούν από τα αποτελέσματα των νοσοκομιακών εξετάσεων που θα υποβληθεί ο άγνωστος αυτόχειρας. Και αν ο ψυχίατρος κρίνει απαραίτητο, θα μεταφερθεί σε ανάλογο ίδρυμα. Επεισόδιο μεταξύ διαδηλωτών και αστυνομίας είχαμε χθες το βράδυ έξω από την ατοϊκή βάση του ακτίου στην Πρέβεζα. Πάνω από 500 διαδηλωτές, κυρίως μέλη του Κομμουνιστικού Κόμματος, απέκλεισαν την είσοδο της αεροπορικής βάσης, διαμαρτυρώμενοι για την εμπλοκή της χώρας μας στον πόλεμο της Ιουγκοσλαβίας. Με την οποία οι διαδηλωτές έπεσαν πάνω στην πύλη της αεροπορικής βάσης στο Άκτιο ήταν μεγάλη. Οι αστυνομικοί που ήταν εκεί για να τους συγκρατήσουν τελικά δεν τα κατάφεραν. Η πύλη υποχώρησε και οι περίπου 400 συγκεντρωμένοι εισέβαλαν καταστρέφοντας ό,τι έβρισκαν μπροστά τους. Είχε συγκεντρωθεί για να διαμαρτυρηθεί για τη συμμετοχή στον πόλεμο και την προσγείωση στη βάση αεροπλάνων τύπου Άβαξ, δεν μπορούσε, όπως και εσείς βλέπετε, να συγκρατήσει την οργή του. Κάποιοι από αυτούς έσπασαν τα τζάμια στο φυλάκιο και κατέστρεψαν καρέκλες και γραφεία. Ήταν η δεύτερη φορά που διαδηλωτές συγκεντρώθηκαν έξω από τη βάση στο Άκτιο για να δηλώσουν την αντίθεσή τους στον πόλεμο στη Ιουγκοσλαβία. Η πρώτη διαμαρτυρία είχε λήξει χωρίς επεισόδια. Χθες όμως, λίγο μετά τις 7, άνδρες και γυναίκες από την Αιτωλοκαρδανία και τη Λευκάδα έδωσαν ξανά ραντεβού έξω από τη βάση. Με συνθήματα και πανό έκαναν αισθητή την παρουσία τους.
Αργότερα οι διαδηλωτές εισέβαλαν στη βάση. Ισχυρές δυνάμεις των ΜΑΤ έφτασαν εκεί και με καπνοχώνα απομάκρυναν τους συγκεντρωμένους. Οι διαδηλωτές απάντησαν με πέτρες και μεταλλικά αντικείμενα. Ευτυχώς κανείς δεν τραυματίστηκε και τα επεισόδια έληξαν λίγο πριν τις 9. Οι κινητοποιήσεις θα έχουν συνέχεια, καθώς την Κυριακή θα πραγματοποιηθεί νέα συγκέντρωση έξω από τη βάση στο Άκτιο. Και να δούμε αυτή την ιστορία που μας συγκίνησε όλους. Σοκ έχει προκαλέσει η αποκάλυψη της τραγωδίας με το ηλικιωμένο ζευγάρι στον Πειραιά. Ο 72χρονος Κωνσταντίνος Βεργής, που κηδεύθηκε χθες μαζί με την αγαπημένη του σύζυγο, την 73χρονη σύζυγό του, την ακολούθησε στο θάνατο όταν είδε ότι η κυρία Λένη έπεσε από τη βάρκα και χανόταν στη θάλασσα χωρίς ο ίδιος να μπορεί να τη σώσει. Είναι η κορύφωση της τραγωδίας. Το στερνό αντίο στο ηλικιωμένο ζευγάρι που χάθηκε προχθές στα σκοτεινά νερά της Αιγαίας. Μια γυναίκα που γλίστρησε από την βάρκα του σύζυγου της και πνίγηκε. Ίσως να προδόθηκε και από την καρδιά της, είπε ο ιατροδικαστής, και να έχασε τις αισθήσεις της. Και ο άντρας της, που την έβλεπε να χάνεται χωρίς να μπορεί να την βοηθήσει, ήταν αδύνατο να πιστέψει πως θα ζούσε χωρίς την παρουσία της. Κοντοστάθηκε για λίγο στην πλώρη της βάρκας, κοίταξε το πέλαγος που τόσο αγάπησε και έδεσε το σκηνή της άγκυρας στο λαιμό του. Μαζί αγαπημένοι ερχόντουσαν, βάζαν τη βαρκούλα το χάμο, πέρναν τα ποδάκια, βγάζαν. Το απόγευμα έγινε η κηδεία του ηλικιωμένου ζευγαριού από το τρίτο νεκροταφείο, του Κώστα και της Ελένης Βεργή. Πρόσωπα σκυφτά, ανήμπορα να πιστέψουν το μέγεθος της τραγωδίας. Τραγικές φιγούρες, τα δύο παιδιά τους. Τους έβλεπαν τόσα χρόνια αγαπημένους, να μεταδίδουν και στα ίδια το μυστικό της ευτυχίας. Μοιάζει οξύμορο, αλλά η σκληρή μοίρα ήθελε να τους διδάξει και την αγάπη που φτάνει μέχρι το θάνατο. Το ηλικιωμένο ζευγάρι ξεκίνησε από το μικρολίμανο τα ξημερώματα της Τρίτης. Λίγη ώρα αργότερα, ένας ψαράς εντόπισε την βάρκα ακυβέρνητη ανοιχτά της Αιγαίας. Και όταν πλησίασε, αντίκρισε ένα μακάβριο θέαμα. Τον 72χρονο άντρα νεκρό στη θάλασσα, δεμένο από το σκηνί της άγκυρας. Έριξε την άγκυρα προς τα κάτω να τα χρησιμοποιήσει σαν βαρύδι και έπεσε και ο ίδιος στη θάλασσα μετά. Οι έρευνες του λιμενικού για τον εντοπισμό και της άτυχης γυναίκας απέδωσαν λίγες ώρες αργότερα. Το πτώμα της βρέθηκε στα βράχια του Αγίου Κοσμά στην Κλειφάδα. Η σημερινή νεκροψία στο πτώμα της άτυχης γυναίκας από τον ιατροδικαστή Ηλία Μπογιώκα απλά επιβεβαίωσε την τραγωδία. Η Ελένη Βεργή γλίστρησε από τη βάρκα και έπεσε στη θάλασσα. Ο σύζυγός της, μην μπορώντας να τη σώσει, αποφάσισε να την ακολουθήσει στο θάνατο. Πρώτα έπεσε η σύζυγος και κατόπιν από κάποιο ατύχημα απεβίωσε και ο σύζυγος. Το πιθανότερο πάντως λένε είναι η άτυχη γυναίκα να προδόθηκε από την καρδιά της την ώρα που προσπαθούσε να ετοιμάσει τα πράγματα για το ψάρεμα. Μια στιγμιαία διαθεσία και το κακό δεν άργησε. Τις επόμενες ημέρες πάντως θα γίνουν γνωστά και τα αποτελέσματα των ιστολογικών και τοξικολογικών εξετάσεων. Έχουμε καλές κυρίες και κύριοι εδώ στο στούντιο της Πειραιώς τον φίλο του ζευγαριού, τον κύριο Νίκο Παλαμίδη. Ακριβώς καλήσα σήμερα, κύριε Παλαμίδη, για να πληροφορηθούμε κάποια πράγματα παραπάνω, κάποια στοιχεία παραπάνω για αυτή την συγκινητική ιστορία. Πραγματικά πολύ συγκινητική ιστορία. Εσείς τους γνωρίζατε, μένετε νομίζω στον ίδιο όροφο. Στον ίδιο όροφο. Στον ίδιο όροφο. Ελένη και Κώστας Βεργής, μαζί στη ζωή. Μαζί και στο θάνατο. Μαζί και στο θάνατο. Για μιλήστε μας λίγο για αυτούς τους ανθρώπους. Ήταν από τα πολύ αγαπημένα ζευγαρία. Πραγματικά υπέροχοι άνθρωποι. Κανένα πρόβλημα. 20 χρόνια τουλάχιστον, κανένα πρόβλημα μαζί μας. Τους ξέρετε τόσο πολύ καιρό. 20 χρόνια, στον ίδιο όροφο. Και πήγαιναν εκεί πολύ συχνά. Πολύ συχνά για ψάρεμα. Για ψάρεμα. Ήταν η ζωή της το ψάρεμα. Είναι, ξέρετε, παράξενο για μια γυναίκα και μάλιστα αυτής της ηλικίας να ασχολείται με αυτό. Ήθελε είναι κυρίως χόμπι ανδρών, δεν είναι έτσι. Ήθελε μαζί με το σύζυγο, μαζί. Παντού μαζί. Ήθελε να είναι παντού μαζί. Παντού και στη λαϊκή και στα ψώνια και παντού μαζί. Πολύ ωραία εικόνα. Ήταν πράγματι πολύ ωραία εικόνα. Πάρα πολύ ωραία. Πηγαίνει μαζί λοιπόν. Ζηλευτή εικόνα πραγματικά. Ζηλευτή και μακάρι σήμερα να ήταν πολλά ζευγάρια, έτσι. Και δεν μιλάω μόνο υπέροχοι για τους ανθρώπους, για τους νέους ανθρώπους μιλάω. Υπέροχοι, υπέροχοι. Πόσα χρόνια ήταν μαζί αυτοί οι άνθρωποι? Πόσα εγώ είμαι στην πολυκατοικία μας 20 χρόνια, αλλά πολλά χρόνια. Πάρα πολλά χρόνια. Υπέροχη οικογένεια, καλά παιδιά. Δύο παιδιά έχουν. Δύο παιδιά. Δεν κάνω λάθος. Τώρα, το μυαλό το δικό σας, γιατί ποτέ δεν θα μάθουμε το τι ακριβώς έχει συμβεί και θα το μάθουμε δυστυχώς. Και ίσως δεν έχει και νόημα. Φανταζόμαστε περίπου τι έχει γίνει. Μάλλον έτσι έπρεπε να γίνουν τα πράγματα. Έτσι γίνανε τα πράγματα, μάλλον. Έτσι γίνανε. Έτσι όπως τα λέει ο ιατροδικαστής. Έτσι μάλλον πρέπει να γίνανε. Δηλαδή κάποια στιγμή η κυρία Λένη κάτι τη συνέβη, έπεσε στη θάλασσα. Και ο Μπαρμπακώστας δεν άντεξε. Δεν μπορούσε να τη σώσει. Ναι, δεν μπορούσε. Να τη σώσει και δεν άντεξε ο άνθρωπος. Και βρήκε το κουράγιο και έδεσε στο λαιμό του τη θηλιά. Μάλιστα. Δεν είχαν κάποιο πρόβλημα υγείας, κάτι να συνέβη? Όχι, όχι, λίγο τίποτα, κάτι κυρία Λένη, λίγα πράγματα, όχι
βασικά. Δεν μας λέγανε για την υγεία, τίποτα, τι κάνετε. Από υγεία δεν μας λέγανε. Αλλά δεν φαινόταν πολύ να υπάρχει κάποιο σοβαρό πρόβλημα, εν πάση περιπτώσει. Δεν ξέραμε πολλά πράγματα για την υγεία τους. Mm-hmm. Τι θα έχετε να θυμάστε από αυτούς τους ανθρώπους, το ζευγάρι? Το ότι μας συμβουλεύανε, ότι μας ρωτάγανε, ότι μας, για τα παιδιά μας, να προσέχουμε τα παιδιά μας, για τα πάντα. Την πείρα της ζωής τους. Τα πάντα, τα πάντα. Και αυτή τη μοναδική σχέση τους, έτσι. Θα μου μείνει αξέχαστη. Μάλιστα. Και εκεί στη γειτονιά φαντάζομαι σας λείπουν αυτοί οι άνθρωποι. Πάρα πολύ. Να είστε καλά, ζωή σε εσάς. Σας ευχαριστούμε πολύ για τα δύο λόγια αυτά μέσα από την καρδιά σας που είπατε για τους ανθρώπους που χάθηκαν έτσι τόσο άδικα, αλλά τουλάχιστον πήγαν μαζί. Πήγαν μαζί. Σας ευχαριστώ πολύ. Οι ανεργίες στις μέρες μας είναι γνωστό ότι είναι ένα εκρηκτικό πρόβλημα. Στις περισσότερες περιοχές, μάλιστα, το ποσοστό αυτό αγγίζει το 13%. Εκείνοι που την ζουν από πρώτο χέρι είναι κυρίως οι νέοι ηλικίας 18 έως 38 ετών. Το να ψάχνεις δουλειά και να βρίσκεις όλες τις πόρτες κλειστές δεν είναι και λίγο. Να παρακαλάς για να βγάλεις το μεροκάματο. Είναι ένα πρόβλημα που βιώνουν κυρίως οι νέοι. Τρέχουν με μια εφημερίδα στο χέρι, από γραφείο σε γραφείο, με έναν και μόνο σκοπό. Να βρουν μια θέση. Μια θέση που θα τους εξασφαλίσει τα προστοζήν. Με αποτέλεσμα, οι άνθρωποι αυτοί να ζουν με την ελπίδα και από την άλλη, τα καφενεία να γεμίζουν με ανέργους. Όλες οι περιοχές που θεωρούνται βιομηχανικές ζώνες πλήττονται από την ανεργία, όπως το Λαύριο, το Πέραμα, το Κερατσίνι. Εμείς συναντήσαμε ανθρώπους που έχουν εργαστούν πάνω από 10 χρόνια. Όπως ο κύριος Ανδρέας, έχει να πιάσει δουλειά από το 1986. Κάποτε ήταν εργάτης, τώρα άνεργος. Όπου και να έτρεξε, όλοι του γύρισαν την πλάτη. Πόσα χρόνια είσαστε εσείς άνεργος? Είμαι τουλάχιστον 10 χρόνια από τότε που έκλεισαν τα κλωστήρια Λαυρίου. Η οικογένειά του υποφέρει, όπως λέει. Δεν έχει χρήματα ούτε για το ενίκιο του σπιτιού του. Και κάθε τέλος του μήνα περνάνε ανεφιάλτη. Πρέπει να πληρώσει φως, νερό, τηλέφωνο και να ζήσει και την οικογένειά του, τα δύο του παιδιά και τη γυναίκα του. Κατέβηκα στο Κοροπή και με τα πόδια γύρισα όλα τα Μεσόγειο, όλα τα εργοστάσια για δουλειά. Και όλοι μου λένε: είστε 54 χρονών, δεν με δέχονται. Είμαι γέρος, λένε. Και όπου και να ρίξω μια ματιά, Αλβανοί δουλεύουν μέσα. Δηλαδή κάνουν τη δουλειά τους με 4.000 χωρίς ένσημα. Και βέβαια, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι και ο μοναδικός. Ο κύριος Λάζαρος είναι 38 ετών, ελαιοχρωματιστής στο επάγγελμα. Και όμως έχει να πιάσει στα χέρια του την Πατανόβουτσα εδώ και 5 ολόκληρα χρόνια. Στα 5 χρόνια τι να δούλεψα 4 μήνες. Γι' αυτά είναι σε διάστηση. 2 μέρες, 3 μέρες. Τι θα τα κάνω. Αυτή τη στιγμή τον συντηρεί η ηλικιωμένη μητέρα του. Ακόμα και τσιγάρα το αγοράζει. Ο ίδιος δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Όπου και να πήγε, του υποσχέθηκαν ότι σύντομα θα βρει δουλειά. Αλλά τελικά έμεινε με το όνειρο. Χόρτασε, όπως λέει, από τα παχιά λόγια. Έργα όμως το βλέπει. Καλά τα θα και τα ίσως, αλλά με κουβέντες του αέρα οι τσέπες δεν γεμίζουν. Έχω βαρθεί να κάνω αιτήσεις. Έχω κάνει τόσες αιτήσεις και δεν μου έχει πάρει σε καμία δουλειά. Και τώρα πώς συντηρείστε? Με τη μάνα μου, τη σύνταξη. Παίρνει 100.000. Και με συντηρεί η μάνα μου. 37 χρονών με συντηρεί η μάνα μου. Για να της πεις δώσουν 5.000, δεν έχω, δεν κάνω. Βέβαια, τι, θα πληρώσει νερό, ρεύμα, τηλέφωνο. Οι εργαζόμενοι είναι αναγκασμένοι να τρέχουν από το πρωί μέχρι το βράδυ για να βρουν μια δουλειά. Στηβάζονται με τις ώρες από στα γραφεία ευρέωσης εργασίας για να βρουν μια θέση, να βγάλουν το μεροκάματο. Τις περισσότερες φορές όμως η απάντηση είναι αρνητική. Βλέπετε, οι αλλοδαποί, τα φτηνά εργατικά χέρια είναι προτιμότερα. Έχω μείνει και από τους Αλβανούς. Έγινα κάποια έργα στη ΔΕΗ και τα είχαν πάρει μια εταιρεία ΜΕΤΚΑ και είχε μέσα 500 εργαζόμενους και ήταν 350 Αλβανοί. Το ίδιο πρόβλημα αντιμετωπίζει και ο Αλή, Έλληνας μουσουλμάνος από την Αλεξανδρούπολη. 12 χρόνια άνεργος. Από τότε που τον σχόλασαν από το εργοστάσιο που δούλευε, δεν έχει ξαναεργαστεί. Απλός εργάτης ήταν, αλλά τη θέση του την έφαγε, όπως λέει, μέσα από τα χέρια ένας αλλοδαπός. Αντί για 8.000 που ήταν το μεροκάματο, εκείνος δέχτηκε με τα μισά, δηλαδή με 4.000 δραχμές. Από το 86 είμαι εδώ. Και τι να κάνω, δεν ξέρω κι εγώ τι μπορώ να κάνω. Όπως είπα πριν λίγο, έτσι θα αποφασίσω καμιά μέρα, θα απαρτήσω όλους τους και θα σου να φύγω. Και εγώ δεν ξέρω πού θα πάω. Και τώρα πώς τα βγάζετε πέρα? Τώρα, να. Ο καφετζής με κεράει καμιά φορά καμιά πίρα, κάνει καφέ, κάνει τέτοιο, έτσι την βγάζω. Όσο περνά ο καιρός, χάνει ολοένα και το κουράγιο του. Νιώθει μόνος και ανυπεράσπιστος. Μάλιστα, σε 3 μήνες θα γεννηθεί και το πρώτο του εγγόνι. Και εκείνος νιώθει ότι δεν μπορεί να του προσφέρει τίποτα. Αύριο μετά από το γονάκι. Δεν χρειάζεται πάμπες, δεν χρειάζεται γάλα, δεν χρειάζεται εκείνο. Τι έκανα, και εγώ δεν ξέρω.
Έχω πάρει πλάκα στη ζωή που λένε. Και όπου πάω είναι ξένοι. Ξένοι δουλεύουν, εμείς οι ντόπιοι εδώ δεν δουλεύουμε. Αυτό λοιπόν είναι το σκληρό πρόσωπο της ανεργίας. Χρόνια τώρα θα λέγαμε ότι προσπαθούν να αντιμετωπίσουν την κατάσταση, να αντιμετωπίσουν αυτό το εκρηκτικό πρόβλημα η πολιτική, αλλά δυστυχώς δεν έχει καταστεί δυνατό κάτι τέτοιο. Όπως και ένα άλλο πρόβλημα, το οποίο στις μέρες μας αρχίζει, δεν είναι εκρηκτικό βέβαια, αλλά αρχίζει να γίνεται, να μεγενθύνεται, να γίνεται πολύ μεγάλο. Χιλιάδες είναι οι άνθρωποι που αναγκάζονται καθημερινά να ζουν στις σκοτεινές γωνιές της Αθήνας. Είναι άστεγοι που νιώθουν βαθιά την εγκατάλειψη, αλλά και την απογοήτευση από την ίδια τη ζωή. Ήταν 5,5 χρονών που είχα τη μητέρα μου, γιατί 4,5 μ' άφησε ο πατέρας μου, το 43, σκοτώσαν την Ιταλή. Ήμουνα μια χαρά μετά, ένας χωροφύλακας με πήρε από τον δρόμο και με έβαλε στο Εθνικό Ορφανοτροφείο Θηλαίων Πατρών. Εκεί πέρα μεγάλωσα, έμαθα γράμματα, μεγάλωσε το κράτος. Κατόπιν όταν βγήκα από εκεί, από το αυτό, με πήρε ένας θείος μου, αδερφός της μάνας μου, αλλά πέθανε κι αυτός και έφυγα και θα δώσω θείο μου τον Αντροκλή. Είναι η ιστορία της κυρίας Αγγελικής. Αναμνήσεις που ξυπνούν από το υποσυνείδητο και φέρνουν και πάλι στο νου στιγμές απέραντης μοναξιάς και εγκατάλειψης. Η γυναίκα αυτή ένιωσε τον πόνο. Η ζωή της φέρθηκε σκληρά από τα πρώτα παιδικά της βήματα. Και τώρα που κατάφερε να βρει προσωρινά στέγη σε ένα από τα ξενοδοχεία που προσφέρει ο Δήμος Αθηναίων, ξετυλίγει το κουβάρι της ζωής της. Το ίδιο κάνουν και κάποιοι άλλοι. Θύματα της σκληρής πραγματικότητας εξιστορούν τα όσα πέρασαν με λόγια λιτά, σύντομα. Πριν ένα χρόνο έπαθα μία αρρώστια και έχασα τα πάντα. Υγεία, οικογένεια και τώρα έχω χάσει και το παιδί μου. Λέγοντας τους έχω χάσει, είμαι στο δρόμο. Πώς είναι αυτή η ζωή, πες μου τι έκανες, πώς ζούσες. Κοιμόμουν στα παγκάκια, έτυχε και είχα πάνω μου 2 δραχμές που λένε να πάρω ένα κομμάτι ψωμί. Είσαι εντάξει, οι συγγενείδες, έχω 2 ξαδέρφια, πόσο θα σε κοιτάξουνε. Με κοιτάξανε 1 εβδομάδα. 15 μέρες μετά. Κάθε μυστορία καθενός και καμιανής, κάθε μιανής, είναι πραγματικά ένα σενάριο. Πολύ όμως, όχι μελό, ένα σενάριο πολύ δύσκολο και σκληρό. Πολύ σκληρό. Είναι άνθρωποι που έχουν περάσει διαπυρός και σιδήρου. Και τώρα προσπαθούν να ξεχάσουν όλες εκείνες τις δύσκολες στιγμές που σημάδεψαν τις ψυχές τους. Ηλικιωμένοι περισσότεροι βρέθηκαν στον δρόμο από τη μία στιγμή στην άλλη. Λες και η μοίρα έχει γράψει το μέλλον τους με μαύρη μελάνη. Είναι άτομα τα οποία άλλα έχουν οικογένειες, τα οποία τους έχουν, για τους λόγους τους δικούς τους έχουν φύγει. Άλλοι είχαν προβλήματα οικονομικά και οικογενειακά. Άλλοι έφτιαξαν κάποια οικογένεια, ιδιαίτερα νέα παιδιά, τα οποία οι οικογένειές τους για λόγους διάφορους δεν τους ήθελαν στα σπίτια τους. Χθες το βράδυ που κοιμόμουνα είδα κάτι στο όνειρό μου. Είδα φως μου πως βρισκόσουν όπως πάντα στο πλευρό μου. Το αρωμά σου ξαναμύρισε που κι αυτό έχει πεθάνει και η καρδιά μου επλημμύρισε από αγάπη που μου φτάνει. Ο κύριος αυτός είναι ο Τίνο Ανδροκλής. Τα λόγια που μόλις ακούσατε να βγαίνουν από τα χείλη του είναι από ένα παλιό του τραγούδι. Τότε που ανέβαινε στο πάλκο μαζί με άλλους καλλιτέχνες και τραγουδούσε παλιές επιτυχίες. Όμως και για αυτόν το μέλλον του επεφύλασε μια δυσάρεστη έκπληξη. Έπεσε στη μέση το καζίνο, έπεσε στη μέση οι φιλενάδες. Ο Ανδροκλής έπρεπε να φύγει από τη μέση. Και με χτυπήσανε κιόλας και με βρίσανε κιόλας, με πετάξανε και στον δρόμο. Κοιμήθηκα και έξω. Πώς ήταν η ζωή σας όταν μένατε έξω στον δρόμο? Δυστυχία σκέτη. Εγώ, ο καλομαθημένος καλλιτέχνης, με τόσα καλά πράγματα, με τόσες επιτυχίες, επικράθηκα πάρα πολύ και είμαι ακόμα βαθιά πικραμένος. Εύχομαι κάποια μέρα όλα αυτά να φτιάξουν, να διορθωθούν, διότι έχω πολύ θέληση ακόμα. Και μπορεί η ζωή στους ανθρώπους αυτούς να φέρθηκε με το πιο σκληρό τρόπο, οι ίδιοι όμως δεν τον βάζουν κάτω. Στους ξενώνες αυτούς νιώθουν ασφάλεια. Ξέρουν καλά ότι εδώ τους περιμένει ένα κρεβάτι και ένα πιάτο ζεστό φαΐ. Γι' αυτό και μπορούν να ελπίζουν σε ένα καλύτερο αύριο. Συνεχίζω και ελπίζω και θα ελπίζω μέχρι την τελευταία στιγμή. Ότι κάποια στιγμή υπάρχει η περίπτωση να μου χτυπήσει κάποιος στην πόρτα. Δεν χρειάζεται να το παίρνουμε στα σοβαρά. Γιατί άμα τα πάρουμε όλα στα σοβαρά, τελείωσε το, χάνουμε το παιχνίδι. Θέλει να παλέψουμε για να νικήσουμε.
Αυτό που λέγεται ζωή. Ήδη σε όλους αυτούς τους ανθρώπους έχει δοθεί μια δεύτερη ευκαιρία. Αρκετοί βρίσκουν ένα πιάτο ζεστό φαΐ στο Σεράφιο Κολυμβητήριο. Ενώ εδώ και 2,5 χρόνια, 197 άστεγοι ηλικίας 22 έως 95 ετών φιλοξενούνται στα ξενοδοχεία Καπρίς και Ορφέας. Για αυτούς τώρα πια, εκεί είναι το σπίτι τους. Έτσι νιώθω. Ότι είναι το σπίτι μου, γι' αυτό βάφω, κάνω, μόνη καθαρίζω, τα πάντα είναι. Επειδή ας πούμε μπόρεσα και έφερα και τα ρούχα τα δικά μου, τα σεντόνια μου και λοιπά, δεν υποχρεώνουμε στα κορίτσια όταν σπουγγαρίζουν και τίποτα, τα κάνω όλα μόνη μου. Για αυτούς τους ανθρώπους κάθε πρωί ξεκινάει μια καινούργια ημέρα. Τώρα αυτό που έχει σημασία είναι ότι οι εικόνες αν και αυτές ανήκουν στο παρελθόν. Γνώριζαν όμως καλά ότι μόνο εκείνοι μπορούν να νιώσουν τον πόνο και την απογοήτευση όλων όσων η μοίρα κρατά ακόμη στους δρόμους. Αυτή είναι και η ευχή τους. Να μπορέσουν όλοι κάποτε να ξεφύγουν από τον εφιάλτη της εγκατάλειψης, από τις σκοτεινές γωνιές των δρόμων της Αθήνας. Θύμα ληστείας έπεσε στη μία τα ξημερώματα ο Αναστάσιος Ζαπάνης, οδηγός του ταξί. Ένας άνδρας επιβιβάστηκε στο ταξί ως πελάτης στη συμβολή των οδών Θεάτρου και Τσαμαδού στον Πειραιά και με την απειλή πιστολιού του απέσπασε 30.000 δραχμές. Άλλωστε, ένας οδηγός ταξί έπεσε θύμα ληστείας στη μία τα ξημερώματα όταν νεαρός αλλοδαπός που εμφανίστηκε ως πελάτης στην οδό Θεάτρου 107 στον Πειραιά με την απειλή πιστολιού του αφαίρεσε 30.000 δραχμές. Σε αυτό ακριβώς το σημείο, εδώ στη συμβολή των οδών Τσαμαδού και Θεάτρου, ο Αναστάσιος Ζαμάνης σταμάτησε για να πάρει έναν πελάτη. Μόλις ο νεαρός άνδρας μπήκε στο ταξί, τον απείλησε με ένα πιστόλι και με σπασμένα ελληνικά του ζήτησε τα χρήματα. Τρομοκρατημένος 40χρονος οδηγός, χωρίς να έχει άλλη επιλογή, έδωσε στο νεαρό ληστή όλες τις εισπράξεις. Ο νεαρός άνδρας, αφού άρπαξε τα λιγοστά χρήματα με γρήγορες κινήσεις, βγήκε από το ταξί και χάθηκε μέσα στα στενά του Πειραιά. Λίγη ώρα αργότερα, ο Αναστάσιος Ζαμάνης έδινε κατάθεση στο αστυνομικό τμήμα του Αγίου Κωνσταντίνου. Ωστόσο, τα αυξανόμενα κρούσματα ληστείων σε βάρος των οδηγών ταξί, κυρίως κατά τη διάρκεια της νύχτας, έχουν προκαλέσει πανικό στις πιάτσες των ταξί και δεν είναι λίγοι αυτοί που προτιμούν να κλειδώνουν τα ταξί λίγο πριν αρχίσει η νυχτερινή βάρδια, προκειμένου να διαφυλάξουν τη σωματική τους ακεραιότητα. Θα επιστρέψουμε τώρα, κυρίες και κύριοι, στο μεγάλο θέμα της ημέρας, την απόφαση για την παραπομπή του Σλόμποντα Μιλόσεβιτς στο Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ για εγκλήματα πολέμου. Είναι στο στούντιο μας στο Σύνταγμα ο κύριος Χριστός Πινικολόγος, ο κύριος Αλέξανδρος Λικουρέζος. Καλή σας ημέρα. Ταξιδεύετε σήμερα για το Βελιγράδι, δεν είναι έτσι? Ναι, φεύγω τώρα σε λίγο. Θα μας κοινοποιήσετε τον σκοπό? Πάω να συγκεντρώσω το υλικό που συγκεντρώνω για την στήριξη της καταγγελίας που έχω κάνει. Και επίσης είμαι καλεσμένος από το Σωματείο των Σέρβων Δικηγόρων, από το Σύλλογό τους, οι οποίοι κάνουν κάποιο συνέδριο σήμερα και αύριο, να μιλήσω αύριο το πρωί. Τους έχετε συμπαραστάτες, φαντάζομαι, σε αυτή την. Πολύ, πάρα πολύ, και τον πρόεδρό τους και όλους. Ενδέχεται να συναντήσετε και τον ίδιο τον πρόεδρο, κ. Λικουρέζο? Όχι, δεν το ξέρω, δεν τον έχω ποτέ συναντήσει και δεν ξέρω πώς τον παρόν θα συμβεί τέτοιο. Μάλιστα. Τώρα περιμένετε αυτή την δικαστική βόμβα που έσκασε. Να σας πω, όσοι παρακολουθούσαμε τις εργασίες του ποινικού αυτού δικαστηρίου για την πρώην Ιουγκοσλαβία, ξέραμε ότι το γραφείο της εισαγγελέας ερευνούσε, όπως είχε επανειλημμένα ανακοινώσει δημόσια, τα όσα συνέβαιναν ή συμβαίνουν στο Κόσοβο. Κανείς όμως, νομίζω, δεν περίμενε ότι σε αυτή τη χρονική στιγμή θα ανακοινώσουν κατηγορητήριο ή κατηγορητήρια μάλλον και εντάλματα συλλήψεως. Ήταν εντελώς ευνηδιαστικό. Τονίζετε το σε αυτή τη χρονική στιγμή, ναι, ακριβώς γιατί προχωρούν κάποιες προσπάθειες. Κάποιες προσπάθειες για την εξέβρεση μιας διπλωματικής λύσης και μιας συμφωνίας. Και ξέρετε κάτι, επειδή προβλέπει το άρθρο 53 της δικονομίας του δικαστηρίου, τη δυνατότητα τα κατηγορητήρια να μένουν κρυφά για ένα χρονικό διάστημα. Αυτό επικαλέστηκε χθες και η εισαγγελέας και δεν έχει ανακοινώσει ούτε το περιεχόμενο του κατηγορητηρίου, ούτε τα αποδεικτικά στοιχεία που το στηρίζουν. Συνεπώς, κανείς δεν μπορεί καν να αξιολογήσει αυτό το οποίο έκανε και που το στηρίζει. Βάσει ποιων στοιχείων έχει γίνει αυτή η παραπομπή? Είπε κάποια πράγματα στην χθεσινή της συνέντευξη, αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί να προσδιορίσει κανείς με ακρίβεια. Αλλά είναι εντυπωσιακό. Και είναι εντυπωσιακό, αυτό επαναλαμβάνω, ότι το έκανε με αυτή την ταχύτητα. Και ταυτόχρονα, δεν έχει ακόμα επίσημα ανακοινώσει, παρά μια νήξη έκανε σε κάποια διάλεξη πριν από 4 μέρες, ότι τουλάχιστον για να αποδείξει και να εμπεδώσει την ανεξαρτησία της, εάν υπάρχει, που όπως δείχνουν τα πράγματα δεν υπάρχει δυστυχώς, θα ερευνήσει και τις ποινικές ευθύνες της άλλης πλευράς. Εκεί δεν χρειάζεται μεγάλη ανακριτική διερεύνηση, αφού είναι
πανηγυρικά ανάγλυφα τα εγκλήματα που διαπράττονται όταν βομβαρδίζονται οι άμαχοι και όταν καταστρέφεται όλη η υποδομή μιας χώρας. Ακριβώς. Εκεί λοιπόν τι στοιχεία υπάρχουν? Έχουμε πληροφορίες ότι προχωρά και μια αντίστοιχη διαδικασία, κύριε Λικουρέζα, εκεί? Κοιτάξτε, Δίδη, κατέθεσα την καταγγελία μου. Επισκέφτηκα πριν από 15 μέρες στο γραφείο της Αγγελέως και συνομίλησα με δύο συνεργάτες της. Κάποιοι συνάδελφοι Καναδοί και κάποιος Άγγλος καθηγητής κάνανε επίσης καταγγελίες αυτού του περιεχομένου μετά, γύρω στις 10 Μαΐου. Και μάλιστα αυτό το καιρό είμαστε σε συνεννοήσεις για να δημιουργήσουμε μια συντονιστική επιτροπή ώστε να επισκεφθούμε επίσημα πλέον την εισαγγελέα και να την πιέσουμε να αρχίσει την διερεύνηση για τον εντοπισμό των ποινικών ευθνών των νατοϊκών σε σχέση με τα συγκεκριμένα εγκλήματα πολέμου που διαπράττονται. Διότι εδώ πέρα δεν χρειάζεται και πολύ μεγάλη διερεύνηση. Μα το έχουν παραδεχθεί. Έχουν πει ότι από λάθος σκοτώσαμε αμάχους. Είπαν από λάθος. Εδώ το θέμα είναι αν υπάρχει λάθος. Εγώ πιστεύω ότι ουσιαστικά όταν οι νατοϊκοί διαπίστωσαν και συνειδητοποίησαν από τις πρώτες μέρες, για Θανασιάδη, ότι δεν μπορούν να καταστρέψουν τη στρατιωτική μηχανή της Ιουγκοσλαβίας, τη δύναμη στρατιωτική, επέλεξαν, ήταν σε ιδιαίτερη επιλογή, να χτυπήσουν αυτούς τους στόχους, να καταστρέψουν την οικονομική υποδομή, να καταστρέψουν τις παροχές ύδατος, νερού, όλα αυτά, για να κάμψουν το φρόνημα του λαού και να εξαναγκάσουν την κυβέρνηση σε μια πλήρη υποχώρηση. Όπως το λέτε, είναι και εμείς ξέρουμε πολύ καλά τι έχει γίνει. Απλώς θέλουμε λίγο να εστιάσουμε στη δική τους παραδοχή. Λοιπόν, μα ακόμα δεν είναι μόνο. Ορισμένες δεν παραδέχτηκαν λάθος. Άλλες φορές όμως είπαν ότι ήταν σκόπιμο. Ας πούμε, η τηλεόραση. Είπαν ότι σκόπιμο τη χτύπησε με τηλεόραση. Ακριβώς. Πάντως, ακόμη και στην περίπτωση, και επιμένω λίγο, και στην περίπτωση της παραδοχής του λάθους, όταν παραδέχεις δηλαδή το λάθος, ότι από λάθος σκότωσες αμάχους, θέτεις τον εαυτό σου ουσιαστικά ενώπιον της δικαιοσύνης. Όχι μόνο της δικαιοσύνης, και εκτίθεσαι ότι θα πρέπει τουλάχιστον αυτοί που διάπραξαν το λάθος την πρώτη φορά ή τη δεύτερη φορά να έχουν ήδη τιμωρηθεί έστω μέσα από τον άτομο. Τίποτα από όλα αυτά δεν έχει. Και όλα αυτά που λέω δεν είναι στον αέρα. Όλα αυτά στηρίζονται στο ίδιο το καταστατικό του Διεθνούς Ποινικού Δικαστήριου της ΧΑΙΣ, που προβλέπει και τι είναι εγκλήματα πολέμου και την ποινική ευθύνη αυτών που τα διαπράττουν. Άρα λοιπόν, για να καταλήξουμε και σε ένα συμπέρασμα, αυτοί που έχουν την ευθύνη των αποφάσεων αυτών, περί παραπομπής Μιλόσεβιτς, θα πρέπει αντιστοίχως να προχωρήσουν και εκεί και θα πρέπει ίσως λογικά να δούμε κάποια στιγμή στην κατάληξη αυτής της διαδικασίας ότι θα εκδοθεί ένταλμα σύλληψης εναντίον του Κλίντον, εναντίον του Κλάρκ, του Σοράν. Δηλαδή έπρεπε ήδη να κάνουν διερεύνηση προς την κατεύθυνση αυτή. Δεν, από ό,τι ξέρω, η κυρία Αρμπούρ, και θέλω τούτο να σας πω, είναι χαρακτηριστικό. Πριν από 4 μέρες, σε μία διάλεξη που έκανε σε ένα πανεπιστήμιο, νομίζω του Καναδά, δεν θυμάμαι, έκανε νήξη και είπε ότι αντιμετωπίζω την διερεύνηση ποινικών ευθνών για τις δολοφονίες αμάχων στη Ιουγκοσλαβία. Άφησε φυσικά κάποια υπονοούμενα, κάποιες διστακτικές διατυπώσεις. Και αμέσως, κύριε Θανασιά, την επομένη, ανώτατοι αξιωματούχοι στις ΗΠΑ είπαν ότι αυτά που λέει η κυρία Ισαγγελεύς είναι αστεία και εμείς δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να παραδώσουμε πιλότους μας στο Διεθνές Δικαστήριο. Μάλιστα. Λοιπόν, βλέπετε, θα πω αυτό σημαίνει πόσο σοβαρά παίρνουν και αυτοί το δικαστήριο, εάν πράγματι το δικαστήριο λειτουργούσε αμερόληπτα, αντικειμενικά και ανεξάρτητα. Τι είναι αυτό το Διεθνές Δικαστήριο του ΟΗΕ για εγκλήματα πολέμου? Αυτό το δικαστήριο συγκροτήθηκε το 1993, το Μάιο, αν θυμάμαι καλά, με απόφαση του Συμβουλίου Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Και έχει σαν αποκλειστική αρμοδιότητα την εκδίκαση των εγκλημάτων πολέμου που διαπράττονται στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Δημιουργήθηκε επ' ευκαιρία του πολέμου της Βοσνίας. Τότε, αν θυμόστε, συνέβαιναν και τα τραγικά γεγονότα της Ρουάντα. Και συγκροτήθηκε ένα δικαστήριο με αποκλειστική αρμοδιότητα τα εγκλήματα που διαπράττονται στη Ρουάντα και στην πρώην Ιουγκοσλαβία. Συνεπώς, έτσι ξεκίνησαν τη διερεύνηση των καταγγελιών. Ξέρετε, γιατί το ρωτώ, γιατί και εκεί στην Κράινα και στη Βοσνία είχαμε και εκεί εθνοκαθάσεις, ναι, από την άλλη πλευρά. Το δικαστήριο αυτό ξεκίνησε το έργο του απαγγέλλοντας κατηγορητήρια κατά Σέρβων βασικά, και είχε δείξει τότε μια αντισερβική διάθεση για όσα λέγανε ότι διάπραξαν στη Βοσνία. Το ένταλμα κατά Κάρατζιτς, το ένταλμα κατά Μλάντιτς, κατά διάφορων στρατηγών. Από εκεί, από το δικαστήριο εξεδόθη. Ταυτόχρονα έχουν εκδώσει και κάποια κατηγορητήρια και έχουν και συλλάβει κάποιους Κροάτες και ένα-δύο Μουσουλμάνους. Είναι όμως χαρακτηριστικό, και το επεσήμανα στην επίσκεψη που είχα τότε στο γραφείο της κυρίας Αγγελέως,
ότι για την εθνοκάθαρση τη μεγάλη της Κράιν, όπως πολύ σωστά επισημάνατε, τον Αύγουστο του 1995, όπου 350.000 Σέρβοι αναγκάστηκαν να φύγουν πρόσφυγες, ζώντας αυτό το δράμα που σήμερα ζουν οι άλλοι πρόσφυγες, δεν έχει ασκηθεί ακόμα τουλάχιστον μετά από 4